Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπετάσος cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει τα ροξάκια της γιαγιάς. Εύκολα και γρήγορα. Αφού η όρεξη τραβάει γλυκάκι, πάμε να φτιάξουμε ένα πάρα πολύ αγαπημένο γλυκό που το θυμόμαστε όλοι από τα παιδικά μας χρόνια, αγαπημένο και εύκολο. Σε ένα μεγάλο μπολ θα ρίξουμε το σπορέλαιο. Εγώ έχω ηλιέλαιο. Θα προσθέσουμε τα αυγά, 2 κάψουλες βανίλιας ή ό,τι άλλη βανίλια θέλετε, 2 φακελάκια μπέικιν. Θα προσθέσουμε το γάλα χλιαρό προς ζεστό. Θα τα ανακατέψουμε σαν πρώτη φάση και τώρα αρχίζουμε και προσθέτουμε αλεύρι ανακατεύοντας. Στην αρχή θέλουμε να πάρουμε 1 χυλό. Πριν ρίξουμε το υπόλοιπο αλεύρι και τη μαγιά, θα αφαιρέσουμε πρώτα 1 φλιτζάνι από το χυλό. Στο υπόλοιπο αλεύρι θα προσθέσω τις 2 μαγιές και τώρα συνεχίζουμε να ζυμώνουμε. Θα το ρίξουμε σε δόσεις μέσα το αλεύρι, στην αρχή με το σύρμα και στη συνέχεια με το χέρι για να καταλάβουμε και την υφή της ζύμης. Θέλουμε να ομογενοποιηθούν τα υλικά, δεν θέλουμε να ζυμώσουμε. Θα σας γράψω ακριβώς πόσο αλεύρι χρησιμοποίησα. Τα υλικά της συνταγής και την εκτέλεσή της θα τα βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου pappoustasos.com. Στη ζύμη έχουν αφομοιωθεί τα υλικά. Αυτά τώρα τα λίγο γύρω τριγύρω θα ρίξουμε μέσα λιγάκι σπορέλαιο. Έτοιμο το ζυμαράκι μας, θα το σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί σε ζεστό σημείο για 1 ώρα περίπου. Και ώσπου να ανέβει το ζυμάρι θα πιούμε ένα καφεδάκι. Ελληνικός καφές Αντέτη. Ελληνικός καφές Αντέτη, επικρατούσα συνήθεια. Αλέστε τα καρύδια όσο λεπτά θέλετε. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε αντί για καρύδι αμύγδαλο ή φουντούκι ή ό,τι ξηρό καρπό θέλετε. Στο χυλό που κρατήσαμε θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας κακάο. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε περισσότερο. Και 2 κουταλιές της σούπας τριμμένο καρύδι. Ο χυλός είναι χωρίς μαγιά για να μην φουσκώσει υπερβολικά μετά στο ψήσιμο. Γι' αυτό τον αφαιρέσαμε πριν βάλουμε τη μαγιά. Αν σας φανεί πολύ αραιό, προσθέτετε λίγο κακάο. Αν σας φανεί πολύ σφιχτό, αραιώνετε με λίγο γάλα. 1 ώρα και 1 τέταρτο άφησα το ζυμάρι σε ζεστό μέρος, έχει βγει σχεδόν απ' έξω. Θα το ξεφουσκώσουμε λιγάκι. Και θα το αδειάσουμε στον πάγκο. Το διπλώσουμε λιγάκι. Θα το χωρίσουμε σε 4 κομμάτια θα έλεγα.
Θα διπλώσουμε κανένα 2 φορές το ζυμάρι μας. Θα το ανοίξουμε με το μπλάστη σε πάχος μισού εκατοστού περίπου. Θα βάλουμε τη σοκολατογέμιση στη μία άκρη. Θα εγκλωβίσουμε τη γέμιση και θα το τυλίξουμε σε ρολό. Αυτά θα τα κόψουμε τώρα περίπου 2,5-3 δάχτυλα. Και τα τοποθετούμε στο ταψί όρθια που έχουμε καλύψει με αντικολλητικό χαρτί. Με λίγο περιθώριο γιατί θα φουσκώσουν στο ψήσιμο. Έχουμε ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται ή 160 στον αέρα ή 180 χωρίς αέρα. Θα τα πατήσουμε λιγάκι. «17 λεπτά έψισα στους 160 βαθμούς στον αέρα». Θα ρίξουμε σε μια κατσαρόλα 5 φλιτζάνια ζάχαρη, όχι πολύ γεμάτα. Θα ρίξουμε και 2 κάψουλες βανίλιας και 4 ποτήρια νερό σχεδόν γεμάτα. Θα βάλουμε το σιρόπι στη φωτιά και μόλις ξεκινήσει ο βρασμός θα μετρήσουμε 5 λεπτά. Πάμε τώρα να σιροπιάσουμε. Τα ροξάκια έχουν ήδη κρυώσει, το σιρόπι είναι καυτό. Θα ρίχνουμε από πάνω λίγο, όχι όλο μαζί. 55 κομμάτια βγήκανε. Τώρα εξαρτάται, μπορείτε να τα κάνετε μικρότερα ή μεγαλύτερα. Θα τα αφήσουμε να πιούν όλο το σιρόπι και μετά θα τα μεταφέρουμε σε πιατέλα ή δίσκο. Πριν τα δοκιμάσουμε. Αυτά συνήθως τα πιάνουμε με το χέρι και τα τρώμε. Απλά για να σας δείξω πώς είναι από μέσα θα το κόψω με το μαχαιροπύρουνο. Για να το δούμε και από κάτω. Τέλειο. Και μην ξεχνάτε να κάνετε like και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Εντάξει? Είναι τόσο ζουμερό όσο πρέπει. Χωρίς περιττό σιρόπι, σιροπιασμένο ως την καρδιά. Και είναι μαλακό μέχρι το μεδούλι. Είναι ελαφρά, τραγανό εξωτερικά και αφράτο μέσα. Μοσχοβολάει η βανίλια. Τώρα με αυτό πάει και το καφεδάκι. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας.